Σύντροφοι, νέοι και νέες της Λευκάδας, τα είδαμε και τα δοκιμάσαμε όλα. Το Πασόκ, του λεφτά υπάρχουν, τη Νέα Δημοκρατία των Ζαπίων 1 και 2 και της περίφημης ανάπτυξης, τον ΣΥΡΙΖΑ της δήθεν αριστερής ελπίδας και της σύγκρουσης μέσα από διαπραγματεύσεις. Δεν νομίζω ότι χρειάζονται κι άλλα για να πιστούμε. Κανένας αγώνας, ακόμα και για την πιο μικρή ανακούφιση του λαού, από τα βάσανά του δεν μπορεί να δικαιωθεί, τίποτα δεν μπορεί να αποτραπεί χωρίς σύγκρουση και ρήξη με τους δυνάστες του λαού. Τίποτα από όσα έχει χάσει ο λαός, τίποτα από όσα το έχουν κλαπεί, δεν πρόκειται να το επιστραφούν, τίποτα δεν μπορεί να περισσώσει σε συμφωνία με ξένους και ντόπιους άρπαγες ή περιμένοντας την καλοσύνη τους. Πολύ περισσότερο φιλολαϊκή λύση και οριστική έξοδος από την καπιταλιστική κρίση μέσα στα όρια του ίδιου του καθεστώτος που γεννά τις κρίσεις και τη βαρβαρότητα, μέσα στα όρια του καπιταλισμού, μέσα στα όρια των θεσμών τους, δεν υπήρξε ούτε πρόκειται να υπάρξει ποτέ. Αυτή είναι η σφραγίδα που έβαλε το κόμμα μας σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις. Ο ΣΥΡΙΖΑ, αφού καβαλίκεψε τον όρο αριστερά για να περάσει το εμπόριο ελπίδας, έρχεται τώρα να ρίξει καινούριο δηλητήριο στις συνειδήσεις μας. Ότι η αριστερά είναι μια ακόμη εκδοχή του καθεστώτος. Ότι είναι μία από τα ίδια. Έρχεται να εμπεδώσει στο νου και στην καρδιά των ανθρώπων του μόχθου ότι δεν αλλάζει τίποτα. Μέσα από την αποστέωση του όρου αριστερά, από το εξεγερτικό της περιεχόμενο, απειλεί να σφινώσει στο μυαλό των ανθρώπων ότι αφού η αριστερά δεν τα κατάφερε, τότε μοιραία όσα ζούμε είναι μονόδρομος, είναι αναπόφευκτα. Αυτή είναι η μεγαλύτερη πολιτική και ιστορική απάτη του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι απάτη γιατί η αριστερά στη χώρα μας με μπροστάριδες και πρωτοπόρους τους κομμουνιστές έχουν μείνει στη συλλογική μνήμη του λαού μας ως αστήρευτη δύναμη πάλις ενάντια στην τόπια και ξένη αντίδραση, το φασισμό και την πλουτοκρατία. Και αυτό κανένας εξυπνάκιας αριστερούλης, καμιά προσπάθεια της άρθρωσης τάξης και των υποτακτικών της δεν μπορεί να το αναιρέσει. Πάντα το λέγαμε και πάντα θα το λέμε. Κριτήριο πολιτικό και κοινωνικό για κάθε κόμμα είναι η στάση του απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα μονοπωλιακά συμφέροντα. Δείτε από την πείρα σας και κρίνετε. ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΑΝΕΛ, Ποτάμι προσκυνούν τον ευρωπαϊκό δρόμο της χώρας. Λαϊκή ενότητα, Λαφαζάνη, συγκουρώμαστε εάν χρειαστεί, δηλαδή ποτέ. Μία από τις βασικότερες αντιδραστικές συνεισφορές της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ είναι η αποδοχή διατήρησης της χώρας μας σε καθεστώς εξάρτησης των αντιδραστικών υπερδυνάμεων ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης.